Φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ. Στο σημερινό μας βίντεο θα ασχοληθούμε με μια άλλη μετακίνηση πλανήτη αργού σχετικά μέσα στο 2025, μετά τον Κρόνο και τον Ποσειδώνα που μεταφέρθηκαν στον Κρυό. Τώρα ο Δίας πηγαίνει στον Καρκίνο και ακολουθεί ο ουρανός τους διδύμους. Πριν ξεκινήσουμε να σας πω ότι αν σας αρέσουν οι αναλύσεις μας, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας, το καμπανάκι για ειδοποιήσεις, ένα μεγάλο ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια, για την υποστήριξή σας, ένα like για επιβράβευση και βέβαια περιμένω τα σχόλιά σας, απαντάω σχεδόν σε όλα εκτός αν κάποιο δεν δω έγκυρα. Και βέβαια μπορείτε να εγγράφεστε στην ομάδα μας στο Facebook, εναλλακτική αστρολογία, και μέσα στην σελίδα μας Τάροσόφος, που καθημερινά σηκώνουμε διαφορετικά θέματα και αναλύουμε χάρτες της επικαιρότητας. Ας πάμε λοιπόν να πούμε ότι στις 10 Ιουνίου ο Δίας εισέρχεται στον Καρκίνο, θα παραμείνει για ένα χρόνο έως τις 30 Ιουνίου του 2026 και θα μεταφερθεί μετά στο Λέοντα. Αυτό μας οδηγεί από την επέκταση και την ανάπτυξη, συνδέοντας με άλλους μέσα του μυαλού της επικοινωνίας που ήταν τώρα στους διδύμους, σε μια πιο συναισθηματική σύνδεση που την αισθάνεσαι πιο προσωπική. Ο Δίας στον Καρκίνο μας ενθαρρύνει να αναπτυχθούμε και να επεκταθούμε μέσα από το σπίτι, την οικογένεια, τη συναισθηματική μας ζωή, με την παροχή του Καρκίνου εκεί που περνάει από το χάρτη μας, δηλαδή από τον οίκο που επηρεάζει και τις όψεις που κάνει με άλλους πλανήτες. Μπορεί να θέλουμε να βελτιώσουμε το σπίτι, να ανακοινήσουμε, να κάνουμε πιο άνετο, να χτίσουμε μια επένδυση που να μας δώσει περισσότερο χώρο ή να μετακομίσουμε σε μια καλύτερη τοποθεσία κάπου που μπορείτε να έχετε ένα καλύτερο μέλλον και κυρίως κοντά σε θάλασσα. Είναι μια καλή στιγμή για να επενδύσουμε σε ακίνητα ή γη και να αγοράσετε ένα σπίτι ανάλογα με τις διαλέψεις όπως είπαμε στο χάρτη. Τυχόν προβλήματα που έχετε με το σπίτι μπορούν να απειληθούν, καθώς ο Δίας διευρύνει την αντίληψή σας και σας φέρνει μια πιο θετική και αισιόδοξη προσέγγιση. Η οικογένεια μπορεί να γίνει σημαντική και μπορεί να θέλετε να περάσετε περισσότερο χρόνο στο σπίτι, φροντίζοντας συγγενείς και καλλιεργώντας τη σύνδεση μαζί τους. Θα μπορούσατε ακόμα να επεκτείνετε κυριολεκτικά την οικογένειά σας έχοντας ένα παιδί, ίσως να ασχοληθείτε με την εκπαίδευση στο σπίτι. Ευκαιρίες για να βελτιώσετε τη ζωή σας θα μπορούσαν να έρθουν μέσα των μελών της οικογένειας, συμπεριλαμβάνουν των γονέων και της εκτεταμένης οικογένειας ή των στενών φίλων. Μπορείτε να αισθάνεστε πιο γενναιόδοροι προς την οικογένειά σας και μπορείτε να βελτιώσετε τις σχέσεις σας και να λάβετε ή να προσφέρετε υποστήριξη που χρειάζεται. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει την εξερεύνηση της παιδικής σας ηλικίας ή τις οικογενειακές ιστορίες των προγόνων και των προγόνων σας και μπορεί να είστε σε θέση να βελτιώσετε το παρόν αλλάζοντα την προοπτική για το παρελθόν. Θα αισθάνεστε πιο νοσταλγικοί, θα έχετε την επιθυμία να αυξήσετε τη αισθηματική σας ασφάλεια και τη σιγουριά. Μπορείτε να το εκφράσετε αυτό φροντίζοντας τους άλλους, απολαμβάνοντας τις ανέσεις του σπιτιού και της οικογένειας, και αυτό θα μπορούσε να σημαίνει την άμεση οικογένειά σας καθόλου και τη φυλή και την χώρα την οποία βρίσκεται, την οποία μπορείτε να τη δείτε και αυτή σαν οικογένεια. Επίσης μπορεί να καλωσορίσετε φίλους στο σπίτι, είτε για δείπνο είτε για να μοιραστείτε μαζί μια απόλαυση εντός του σπιτιού. Μπορεί να χρειαστεί να προσέξετε μια υπερβολική κατανάλωση φαγητού και ποτού, ειδικά αν δεν θέλετε να πάρετε βάρος. Θα μπορούσε να είναι μια καλή στιγμή για διακοπές, αλλά μπορεί να αποφασίσετε να μείνετε πιο κοντά στο σπίτι, ίσως για μια διαμονή ή ακόμα και απλά να εξερευνήσετε τη δική σας πόλη ή κάθε πόλη με έναν τρόπο.
θα έχουμε περισσότερο λαχτάρα για φαντασία και διανοητικότητα. Μπορεί να καλλιεργήσετε τα δικά σας χαρίσματα, καθώς θα ενθαρρύνεστε και από την δημιουργικότητα των άλλων. Αυτή η διέλευση είναι επίσης καλή συνεργασία με το κοινό κατά κάποιο τρόπο, καθώς μπορείτε να ανταποκριθείτε περισσότερο στις ανάγκες των άλλων και μπορείτε να συντονιστείτε με τη διάθεση του κοινού και να προσελκύσετε τα συναισθήματα των ανθρώπων και την ανάγκη για επιβεβαίωση. Ο Δίας στον καρκίνο επίσης διευρύνει τα συναισθήματά μας και τη διαίσθησή μας και είναι ευκολότερο να συνενθούμε με τους άλλους, πιο συναισθηματικά εκφραστικοί θα είμαστε και θα μπορούσε να είναι και μια καλή στιγμή για να βελτιώσουμε τις σχέσεις με τον εαυτό μας και να συνδεθούμε με τις βαθύτερες ανάγκες για την ασφάλεια και σταθερότητα που ούτως ή άλλως επιζητεί ο καρκίνος. Θα προσέξουμε λίγο τις αλλαγές στη διάθεση και τα παράλογα ξεπάσματα. Μπορεί να αισθάνεστε πιο ευαίσθητοι στα συναισθήματα των άλλων και αυτό θα μπορούσε να σας κάνει πολύ ευαίσθητους και αντιδραστικούς, ειδικά όταν είστε υποπίεση, ή θα μπορούσατε να αποσυρθείτε στον καφούκι σας για να κρυφτείτε όταν αισθάνεστε πληγωμένοι και μελαγχολικοί, αντί να αντιμετωπίσετε την κατάσταση άμεσα. Η επιθυμία για ασφάλεια θα μπορούσε επίσης να σας κάνει να αποφύγετε το ρίσκο και να αντισταθείτε στην αλλαγή, επειδή θέλετε να προσκολήσετε στο παρελθόν και την ασφάλεια που φαίνεται να προσφέρει. Θα μπορούσατε επίσης να γίνετε πολύ προστατευτικοί με τους άλλους, με την τάση να είστε χτυτικοί ή πνιγεροί και ίσως χρειαστεί να θυμάστε ότι δεν χρειάζεται να φροντίσετε τους άλλους όλη την ώρα. Να πιούμε ένα καφεδάκι. Αν διαπιστώσετε ότι αντιδράτε με αυτό το υπερβολικό τρόπο, ίσως χρειαστεί να αφιερώσετε λίγο χρόνο για να εξερευνήσετε γιατί ενεργοποιείστε έτσι συναισθηματικά. Ο Δίας είναι ενθουσιασμένος στον καρκίνο, οπότε θα πρέπει να είστε σε θέση να μάθετε από τις αλληλεπιδράσεις σας με τους άλλους και να αναπτυχθείτε στην αισθηματική νοημοσύνη. Μπορεί να αναπτύξετε σοφία εξερευνώντας τα συναισθήματα και τα συναισθήματα και να μάθετε να έχετε περισσότερη πίστη στην αισθηκτώδη προσέγγιση της ζωής σας και να αντιδράτε παντού με σοφία. Ο Δίας ξέρουμε ότι είναι σε καλή θέση στον καρκίνο, επειδή η ενέργειά του λειτουργεί καλύτερα με ένα συνδυασμό ανάπτυξης και φροντίδας. Ο Δίας επεκτείνει τη ζωή και ο καρκίνος σχετίζεται με τη γέννηση και με την ανατροφή. Για να αναπτυχθεί κάτι πρέπει να καλλιεργήσετε και να το φροντίσετε. Ο καρκίνος δίνει στο Δία μεγαλύτερη ευαισθησία στα συναισθήματα των άλλων και μειώνει μερικές από τις μεγαλοστομίες, ενώ ο Δίας ανοίγεται στον καρκίνο και κάνει τα συναισθήματα πιο ανεκπαιμένα. Επίσης επεκτείνει το κύκλο της ανησυχίας για την άμεση οικογένειά σας, ώστε μπορείτε να δείτε την οικογένεια με έναν τρόπο φροντίδας. Και βέβαια, όπως είπαμε, βοηθάει και στην πνευματική ανάπτυξη, επειδή συνδυάζει την πίστη, τη συνοδοξία και την γενοδορία με την ενσυναίσθηση και την ευαισθησία στα συναισθήματα στον άλλον. Ανεξάρτητα τώρα το πώς ανταποκρίνεται ο καθένας σε αυτή τη διέλευση σε προσωπικό επίπεδο, μπορεί να δούμε μια γενική αύξηση της επιθυμίας για παραδοσιακές οικογενειακές αξίες. Αυτή η διέλευση θα ενισχύει την ανάπτυξη του εθνικισμού και της εθνικής υπερηφάνειας και τροφοδοτείται από το τετράγωνο, βέβαια, όπως είπαμε, της μεταβίβασης του Κρόνου και του Ποσειδώνα στον Κρυό, και θα ενισχύσει την επιθυμία για ασφάλεια και την αίσθηση του ανήκειν στο σπίτι. Για να πάρουμε τώρα μια αίσθηση για το πώς λειτουργεί ο Δίας στον καρκίνο, μπορούμε να κοιτάξουμε κάποιες προηγούμενες διελεύσεις. Φερρυπίν από τις 30 Ιουλίου του 89 έως τις 18 Αυγούστου του 1990, που ήταν πάλι ο Δίας στον καρκίνο. Μπορούμε να δούμε επίσης από τις 13 Ιουλίου του 1 έως την 1η Αυγούστου του 2002 επίσης ο Δίας στον καρκίνο, και το πιο κοντινό διάστημα είναι από τις 26 Ιουνίου του 2013
έως τις 16 Ιουλίου του 2014 για να δούμε εκεί τις αλληλοεπιδράσεις του Δία στον καρκίνο και να πάρουμε κάποια συμπεράσματα. Για να δουλέψει όμως ο Δίας σε κάθε ζώδιο πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι, να πιστεύουμε σε αυτή την αλλαγή που θέλουμε να κάνουμε σε όλους τους τομείς της ζωής μας. Θα αναφέρουμε τώρα σε κάθε ζώδιο πώς θα επηρεαστεί και βέβαια να μην έχουμε πισωγυρίσματα. Δηλαδή κάποιος που έχει αποφασίσει να αγοράσει ένα σπίτι δεν θα πει στην πορεία άστο τώρα άλλαξα γνώμη, αλλά πρέπει να κυνηγήσει τις ευκαιρίες. Η ευκαιρία σίγουρα θα παρουσιαστεί, αλλά για να γίνει αυτό πρέπει να ενεργοποιηθούμε τάχιστα και να μην χάσουμε καμία ευκαιρία. Ό,τι δούμε, ό,τι ακούσουμε, ό,τι μας πουν, ό,τι καταλάβουμε, ό,τι διαβάσουμε, ό,τι συνειδητοποιήσουμε πρέπει να το εκμεταλλευτούμε και να συμμετέχουμε σε αυτή την αναζήτηση οποιασδήποτε λύσης που μπορεί να μας δώσει ένα διαφορετικό τρόπο ζωής με μια επέκταση ανάλογα σε ποιον οίκο επηρεάζει ο Δίας κατά τη διέλευσή του στον καρκίνο, ώστε να φέρει τις ανάλογες βοήθειες και τη λεγόμενη, όπως λέμε πάντα, τύχη και επέκταση, που είναι ένα σύμβολο αυτό του Δία πηγαίνοντας σε κάθε ζώδιο. Δεν σημαίνει ότι ο Δίας θα φέρει εύκολα την οποιαδήποτε τύχη, χωρίς να συμμετάσχουμε εμείς με οποιοδήποτε τρόπο και να θέλουμε αυτή την αλλαγή, να θέλουμε αυτή την επέκταση και να είμαστε έτοιμοι και σε εσωτερικό πεδίο αλλά και σε εξωτερικό για να μην χάσουμε καμία ευκαιρία. Πάμε τώρα για τους κρυούς, να δούμε πώς θα είναι αυτή η διέλευση. Καταλαβαίνετε ότι για σας περνάει στον τέταρτα οίκο σας, του ηλιακού σας χάρτη και τη δημιουργεί την ανάγκη να βελτιώσετε την οικογένειά σας, να εξομαλύνετε τις σχέσεις σας αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα και να ασχοληθείτε βέβαια με οτιδήποτε αφορά ακίνητο, είτε να αλλάξετε κατοικία, να αλλάξετε πόλη, να αλλάξετε χώρα, να καινήσετε, να νοικιάσετε, να πωλήσετε, να μετακινηθείτε σε σπίτι και βέβαια μπορείτε να αυξηθεί και το μέλος της οικογένειάς σας με το ερχόμενο ενό παιδιού. Κάποιοι μπορούν να μετακινηθούν βέβαια και σε αυτό που θεωρούν ρίζες, δηλαδή σε ένα προηγούμενο περιβάλλον που τους αρέσει για να μείνουν εκεί, δηλαδή το τόπο της καταγωγής τους φερειπίν, και βέβαια να μπορέσετε και να λειτουργήσετε καλύτερα το συναισθηματικό σας κόσμο, ξεφεύγοντας από τα ψυχικά σας τραύματα και να αξιοποιήσετε τα οποιαδήποτε ταλέντα σας, τα οποία πρέπει να κάνετε και πρέπει να κάνετε μια επέκταση σε οτιδήποτε αφορά, όπως είπαμε, τα παραπάνω. Πάμε για τους Ταύρους. Ο Δίας κάνει διέλευση στον τρίτο ηλιακό σας οίκο και βάζει προτεραιότητα στον άξονα της επικοινωνίας και τις κοινωνικές σας επαφές. Τώρα δημιουργείται επιθυμία να πραγματοποιήσετε κάποια κοντινά ταξίδια, εκδρομές κυρίως στον τόπο γέννησής σας ή κοντά στο νερό, και πράγματι θα υπάρξουν πολλές ευκαιρίες για αυτές τις μετακινήσεις, όπως επίσης κάποιος που θέλει να αποκτήσει ένα αμάξι, ένα καινούριο εργαλείο επικοινωνίας, ένα κινητό, έναν υπολογιστή, και βέβαια επιπρόσθετα σας δίνει μια ευκαιρία για να έρθετε πιο κοντά στους συγγενείς σας και κυρίως στα αδέλφια σας και στους κοντινούς συγγενείς σας. Πάμε τώρα να εξερευνήσουμε τους διδύμους. Οι δίδυμοι με την είσοδο αυτή του Δία στο δεύτερο του οίκο δίνει κάποια έσοδα που μπορούν να έρθουν από οποιοδήποτε πηγή, τα οποία μπορούν να σας χαροποιήσουν ιδιαίτερα, και βέβαια μπορείτε να αυξηθεί και ο προσωπικός σας τραπεζικός λογαριασμός εφόσον υπάρχει κάποια αύξηση στο μισθό σας,
ή κάποια βοήθεια από τους άλλους, κυρίως από την οικογένειά σας. Θα αποκτήσετε μια καλύτερη αυτοπεποίθηση αφού καλύψετε τις οικονομικές σας ανάγκες, αλλά χρειάζεται μια προσοχή στα έξοδα, μην αρχίσετε να ξοδεύετε με την επιθυμία να ψωνίσετε διάφορα υλικά αγαθά και να πάτε σε μια φάση με αλόγιστες πατάλες και αργότερα να το μετανιώσετε βέβαια, μια που μπορείτε να χάσετε χρήματα και να αισθανθείτε ανασφάλεια. Για τους καρκίνους είναι μια διέλευση που τους αφορά ιδιαίτερα, γιατί είναι πάνω στον ζώδιό τους και αυτομάτως γίνεστε ο πρωταγωνιστής αυτής της περίοδου, γίνεστε έχετε μεγαλύτερη εύνοια και καλύτερη διάθεση, αισιοδοξία και γεμάτη αυτοπεποίθηση, και οι γύρω απολαμβάνουν και τη συντροφιά σας αλλά και το κλίμα που εκπέμπετε, μια που τους δίνετε περισσότερη αισιοδοξία και υποστήριξη, και βέβαια τα καινούργια ξεκινήματα μπορεί να έχουν καλό αποτέλεσμα, αρκεί όμως να μην κάνετε υπερβολές όσον αφορά τη ρύθμιση της τύχης, δηλαδή να πιστεύεστε ότι είστε ο πιο τυχερός πάνω στο πλανήτη και κάνετε λάθος επιλογές. Πάντως είναι ένα διάστημα το οποίο για ένα χρόνο πρέπει να το εκμεταλλευτείτε, γιατί αν δεν τον εκμεταλλευτείτε τώρα θα περιμένετε μετά από 12 χρόνια να ξαναγυρίσει ο Δίας πάλι στο δικό σας ζώδιο. Πάμε για τους λέοντες. Οι λέοντες περνάει στον ηλιακό σας 12ο οίκο και σας βοηθάει να βοηθηθείτε όσον αφορά τις ανασφάλειες που έχετε, τους φόβους που σας διακατέχουν, και ο εσωτερικός σας κόσμος αρχίζει να αλλάζει προς το καλύτερο, μια που αισθάνεστε πιο δυνατοί, πιστεύετε ότι αποκτάτε τύχη και αρχινάει το κλίμα να διορθώνεται, και κυρίως αν έχετε κάποιους εχθρούς ή αν πιστεύετε ότι δουλεύει κάποιος στο παρασκήνιο εναντίον σας. Θα έχετε πιο συμπονιατική διάθεση, μπορεί να κάνετε κάποιες φιλανθρωπίες, να μπαίνετε σε κάποιους συλλόγους προσφοράς και θα νιώθετε βέβαια μια ανάγκη για την υποστήριξη σε κάποιους ευάλωτους ανθρώπους. Θα έχετε δηλαδή μια παραπάνω ενσυναίσθηση, και βέβαια αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα υγείας, αυτό μπορεί με τις κατάλληλες βοήθειες από άλλους ανθρώπους να το ξεπεράσετε με ευκολία μέσω από αυτή τη διέλευση του Δία στο ζώδιό σας. Για τους Παρθένους, η Παρθένη περνάει από το 11ο ηλιακό σας οίκο. Αισθάνεστε πιο ομαδικός, θέλετε να είσαστε πιο εξωστρεφείς, να αποκτήσετε ένα όραμα όσον αφορά στις σχέσεις σας με τους άλλους και πώς προσεγγίζετε τους φίλους και γενικά στις ομάδες οι οποίες εμπλέκεστε. Θα σας φέρει μια πληθώρα από οράματα και θα εμφανίζετε πολλά καινούρια πράγματα στους άλλους. Οι άλλοι θα σας τρέφουν, θα έχουν απέναντί σας μια ιδιαίτερη συμπάθεια και αγάπη, και βέβαια μπορεί να σας βοηθήσουν να υλοποιήσετε με επιτυχία τους στόχους σας, αρκεί να βγείτε έξω και να έρθετε σε επαφή με πολλούς ανθρώπους, να τους πείτε για τα οραματά σας, τι θέλετε, ποιος είναι ο σκοπός της επέκτησης που θέλετε να κάνετε, και έτσι να πάρετε τις ανάλογες βοήθειες σε αυτό το χρονικό διάστημα της διέλευσης του Δία στον Καρκίνο. Πάμε για τους Ζυγούς. Η Ζυγή περνάει από τον 10ο ηλιακό σας οίκο, που σημαίνει η δημόσια εικόνα σας, καθώς αποκτάτε ένα καινούριο περιβάλλον που σας συμπαθεί περισσότερο, αναπτύσσετε επαγγελματικούς σκοπούς
και έχετε ένα ιδιαίτερο ενθουσιασμό όσον αφορά τον άξονα της επέκτασης, είτε της επαγγελματικής είτε της κοινωνικής. Τα επαγγελματικά σας έρχονται σε μια καινούργια φάση, η οποία σας δίνει μια φήμη αλλά και μια δυνατότητα να επεκταθείτε είτε με τη δική σας προσπάθεια είτε με την προσπάθεια των άλλων. Αυτό που χρειάζεται βέβαια, όχι υπερβολική αισιοδοξία και υπέρμετος ενθουσιασμός, γιατί πρέπει η επέκταση αυτή να έρθει μέσα από μια σταθερότητα και όχι μέσα από μια φαντασίωση δική σας ότι μπορεί αυτό το χρονικό διάστημα να πετύχετε τα πάντα χωρίς να είσαστε σωστά προετοιμασμένοι. Πάμε για τους Σκορπιούς. Οι Σκορπιοί γίνεται στον ένατο οίκο σας, στον ηλιακό σας οίκο. Θα δημιουργήσει την ανάγκη να διευρύνετε τους οριζοντές σας, να θέλετε να μελετήσετε και να ταξιδέψετε μακριά, να πιστέψετε στον ανώτερο εαυτό σας, να κάνετε κάποια εκπαίδευση, σεμινάρια ή να πάτε σε μια σχολή ή να περάσετε στο πανεπιστήμιο της επιθυμίας σας, και γενικότερα ο τομέας των σπουδών ευνοείται, όπως ευνοείται και η οποιαδήποτε επαφή με δικηγόρους, με νομοθεσίες, με δικαστήρια, με εμπόριο, και να πάρετε και ένα πτυχίο τα οποία θα σας βοηθήσει μέσω της γνώσης να επεκταθείτε και μαθαίνοντας μια ξένη γλώσσα ή αποφασίσετε να πάτε στο εξωτερικό για να βρείτε εκεί την τύχη σας. Πάμε τώρα στους τοξότες. Ο Δίας, ο οποίος είναι και κυβερνήτης σας, περνάει από τον 8ο ηλιακό σας οίκο και δημιουργεί την ανάγκη να βελτιώσετε τα οικονομικά σας, κυρίως από πηγές που έρχονται από πηγές που έρχονται διαφορετικά από τις πηγές του εισοδήματός σας από την εργασία σας. Εμφανίζετε λύσεις σε διάφορα οικονομικά σας προβλήματα και μπορεί να γίνει ένας διακανονισμός ή να πάρετε ένα δάνειο ή να τακτοποιηθείτε μέσα από το κράτος με κάποιες παροχές που δίνει, με αποτέλεσμα να αυξηθεί η αυτοπεποίθησή σας, να έχετε μια καλύτερη ψυχολογία, και όλα αυτά συνηγορούν στο να βελτιώσετε και την ερωτική σας ζωή, αφού ξεπερνάτε τις φοβίες σας τις οικονομικές και αφιερώνεστε περισσότερο στο προσωπικό επίπεδο, σε προσωπικό επίπεδο της επίτευξης κάθε σκοπού που θα σας δώσει μεγαλύτερη σιγουριά και μεγαλύτερη ικανοποίηση και οικονομική και ψυχολογική και ερωτική. Πάμε για τους εγώκερους. Ο εγώκερος τώρα περνάει από τον 7ο ηλιακό του οίκο, οπότε ο τομέας των διαπροσωπικών σχέσεων αυξάνει την ανάγκη για τη συντροφικότητα, κάνετε κάποιες επικοδομητικές συνεργασίες και για να σας βοηθήσουν να πραγματοποιήσετε επαγγελματικούς στόχους και φιλοδοξίες. Δεν αποκλείεται μια επαγγελματική συνεργασία είτε με κάποια άτομα είτε μέσα από το γάμο σας, δηλαδή μια συνεργασία με το σύζυγο ή τη σύζυγο. Όσοι είσαστε ελεύθεροι μπορεί να συνάψετε μια σχέση, όσοι θέλετε να επισημοποιήσετε μια σχέση για να πάτε σε μια γάμο, να γίνει δηλαδή μια δέσμευση, και βέβαια θα βοηθηθείτε από τους άλλους αρκεί να έρθετε σε επαφή μαζί τους και οι άλλοι μπορούν να σας βοηθήσουν σε μια επέκταση, είτε οι άλλοι είναι, όπως είπαμε, ο σύζυγος ή η σύζυγος, ο σύντροφος ή η σύντροφος, είτε κάποιοι που παίζουν το ρόλο των συνεργατών. Πάμε τώρα για τους υδροχόους. Ο καρκίνος, ο Δίας στον καρκίνο περνώντας από τον έκτο σας ηλιακό οίκο σας δίνει τους τρόπους να διαχειριστείτε πρακτικά θέματα και θέματα ρουτίνας. Αρχίζετε να έχετε μια πιο θετική στάση όσον αφορά στα εργασιακά σας ζητήματα. Πρέπει να ξεκινήσετε την αναζήτηση μιας εργασίας ή μια ανανέωση επαγγελματικής, και βέβαια μια επέκταση
δική σας επαγγελματική. Καλύτερες σχέσεις θα υπάρχουν μέσα στο εργασιακό σας περιβάλλον, θα πάρετε κάποιες βοήθειες από εκεί και δεν αποκλείεται βέβαια και κάποιο είδος προαγωγής και βέβαια αυτό που χρειάζεται να προσέξετε τη διατροφή σας, να μην πάρετε παραπάνω κιλά, να κάνετε τα ανάλογα check-up, να εξισορροπήσετε το σώμα σας, να έχετε μια καλύτερη ζωή πάνω σε άξονα καθημερινότητας και βέβαια να μπορείτε να βελτιώσετε οτιδήποτε πρόβλημα υγείας υπάρχει. Για τους ιχθύς περνάει από τον πέμπτο σας ηλιακό οίκο, που αυτό σημαίνει ότι δημιουργείται μια καινούρια αίσθηση χαράς και ακολουθείτε καινούρια χόμπι και εκφράζετε τα ταλέντα σας. Η δημιουργικότητά σας εκτοξεύεται στα ύψη και βρίσκεται σε διαδικασία ξεγεννησιάς, να γίνετε παιδί, να διασκεδάσετε. Υπάρχει πιθανότητα να γεννηθεί ένα παιδί ή να πάρετε μια χαρά μέσω ενός παιδιού και μπορείτε να ασχοληθείτε επίσης και με οποιαδήποτε καλλιτεχνική δραστηριότητα εσείς σας αρέσει και να λάμψετε μέσα από τους άλλους, να λάμψετε στους άλλους και παράλληλα μπορείτε να ερωτευτείτε ένα σύντροφο ή μια σύντροφο της επιθυμίας σας, αρκεί να βγείτε έξω, να έρθετε σε επαφή με το κοινό και να έχετε την αίσθηση ότι πρέπει να αλλάξετε τη ζωή σας μέσω ενός έρωτα και μέσω μιας αλλαγής προσωπικής της ζωής σας για να προσθέσετε μια παραπάνω χαρά και απόλαυση, που αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στο σήμερα με τα ιδιαίτερα προβλήματα που μας ακολουθούν. Φίλοι και φίλες, ευχόμεθα μια πολύ καλή διέλευση του Δία στη ζωή σας, ένα μεγάλο ευχαριστώ, ένα like αν σας αρέσουν οι αναλύσεις μας, περιμένω τα σχόλιά σας.